Κορίτσια, στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω το καθημερινό μακιγιάζ, το οποίο είναι αυτό εδώ. Το ξέρω ότι είναι λίγο έντονο, για κάποια κορίτσια μπορεί να το βρουν λίγο έντονο, αλλά εμένα μου αρέσει να τολμώ στην καθημερινότητά μου όσο αφορά το μακιγιάζ. Αν θέλετε να μάθετε πώς το κάνω, παρακαλώ παρακολουθήστε. Έχω περάσει ήδη μια ανοιχτή μάτι σκιά στο κινητό βλέφαρο και τώρα θα βάλω στην κόγχη, ήδη έχω βάλει, από την παλέτα των Sephora αυτήν εδώ την πορτοκαλί απόχρωση με ένα φουντωτό πινελάκι, ώστε να δώσω βάθος στο μάτι μου. Πώς βλέπετε υπάρχει λίγο μια διαφορά, ένα δεγκραντάρισμα πολύ πιο φυσικό και όμορφο. Και θα δουλέψω λίγο την κόγχη μου ώστε να τη σκουρίνω, ώστε όταν θα μπει το eyeliner να γίνει πιο γατήσιο το μάτι και λίγο πιο έντονο, πιο εκλεπτισμένο. Λοιπόν, γι' αυτό το λόγο θα πάω να πάρω αυτήν εδώ την απόχρωση δίπλα από την πορτοκαλί, η οποία είναι πραγματικά ένα υπέροχο χρώμα, οπότε βλέπετε το έχω σκάψει και λίγο. Θα το απλώσω αρχικά με ένα πινελάκι σφουγγαράκι, έτσι, λίγο εδώ και από εδώ. Και θα πάρω πάλι το φουντωτό πινελάκι και θα την σβήσω προς τα πάνω και θα δουλέψω την εξωτερική γωνία του ματιού μου. Λοιπόν, και τώρα ήρθε η ώρα του eyeliner. Το αγαπημένο μου eyeliner αυτή τη στιγμή είναι της Jordana. Είναι σε υγρή μορφή, το πινελάκι είναι λίγο πιο σταθερό, μου αρέσει πάρα πολύ, δεν ξέρω. Η φίλη μου η Πινελόπη το βρίσκει λίγο ότι δεν είναι τόσο πολύ καλό για αρχάρις, αλλά δεν ξέρω, εμένα με βολεύει πάρα πολύ. Περνάω μια γραμμή πάνω από τις λιφαρίδες και μετά δημιουργώ πιο έντονα. Λοιπόν, θα βάλω μάσκαρα και θα επιστρέψω με το τελικό αποτέλεσμα. Πέρασα ρούζ στα ζυγωματικά μου από την παλέτα των H&M, το συγκεκριμένο, αυτή την ψυχρή απόχρωση ροζ. Και στα χείλια μου θα βάλω το lip stain των Sephora, το νούμερο 5. Αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα του μακιγιάζ. Ελπίζω να σας άρεσε, να σας έδωσα κάποιες ιδέες. Και μέχρι το επόμενο βιντεάκι, φιλάκια πολλά!